Μας έχετε εκμυστηρευτεί πολλές φορές πόσο πολύ τονώνεται η αυτοπεποίθησή σας, η σεξουαλικότητά σας, αλλά και πόσο αλλάζει η διάθεσή σας όταν φτιάχνετε κάτι στην εμφάνισή σας που δεν σας αρέσει και που λίγο σας κάνει να αισθάνεστε άβολα. Όμως, πέρα από τους προσωπικούς λόγους που μπορεί να έχουν κάποιοι, υπάρχει και μια κατηγορία ανθρώπων που επισκέφτεται τον πλαστικό χειρουργό και προχωράει σε μια επέμβαση για καθαρά επαγγελματικούς λόγους. Βεβαίως, σε αυτή την κατηγορία, όπως πολύ καλά καταλαβαίνετε, ανήκουν και τα μοντέλα. Μάλιστα, τη στιγμή που οι αίρειες του modeling μας έχουν αποδείξει ότι η σωστή αισθητική επέμβαση πραγματικά τους έχει κλείσει συμβόλαια εκατομμυρίων με σπουδαίους σχεδιαστές και με πολύ μεγάλες εταιρείες. Περίτρανα παραδείγματα βεβαίως είναι η Ρίνα Σάκ, η Ανδριάννα Λίμα, η Τάιρα Μπάνκς, οι οποίες μόλις αύξησαν το στήθος τους, είδαν πραγματικά την καριέρα τους να εκτοξεύεται. Και άλλες πάλι, όπως είναι η Μιράντα Κέρ και η Ζιζέλ, μόλις αποφάσισαν να φουσκώσουν λίγο τον μπούστο τους, είδαν αμέσως και τον τραπεζικό τους λογαριασμό να φουσκώνει σημαντικά. Κύριε Καποσίτα. Καλησπέρα, Κατερίνα. Τι κάνετε, χαίρομαι που είμαι πάλι εδώ. Χαίρομαι που σας βλέπω. Κοντά σας. Εσείς, βέβαια, είναι πολύ γνωστό ότι σας επισκέπτονται πολλοί άνθρωποι από το χώρο του θεάματος και γυναίκες και άνδρες όταν θέλουν να αλλάξουν κάτι στην εμφάνισή τους. Θέλω όμως να μείνουμε λίγο στο χώρο των μοντέλων, γιατί πραγματικά έχω την αίσθηση, αλλά θα μου πείτε εσείς αν αυτό ισχύει, αν μετά από την εγκατάλειψη αυτού του καχεκτικού και αποστεωμένου μοντέλου, όπως ήταν η Twiggy, αν τώρα πλέον τα κορίτσια της μόδας, προκειμένου να ανταπεξέλθουν στις απαιτήσεις του χώρου αυτού, έρχονται περισσότερο σε εσάς γιατί θέλουν να αποκτήσουν καμπύλες. Αυτό είναι αλήθεια. Νομίζω ότι η εικόνα πλέον έχει αλλάξει. Δεν πάμε βέβαια τα μοντέλα να έχουν τις σωστές αναλογίες, μια και εξυπηρετούν και τους σχεδιαστές μόδας, αλλά και των ρούχων και των εσωρούχων και την υψηλή ραπτική. Και είναι ένα κομμάτι το οποίο βλέπουμε πιο συχνά από ότι ίσως η παλιότερη πλαστική χειρουργή παλιότερα. Κάνει καλό τώρα ή κάνει κακό στην καριέρα ενός μοντέλου του να φτιάξει το στήθος? Κοιτάξτε να δείτε, Κατερίνα, το στήθος είναι ένα απόσπαστο κομμάτι του σώματος. Υπάρχουν κορίτσια που κάνουν modeling, τα οποία χάσαν δουλειές, γιατί το στήθος δεν έχει την ανάλογη προβολή, είτε για να δουλέψουν στην πασαρέλα ή να διαφημίσουν εσώρουχα ή μαγιό κτλ. Εδώ που τα λέμε τώρα, κύριε Καποσίτα, είναι πολύ μεγάλη γκάμα στις δουλειές ενός μοντέλου, το εσώρουχο και το μαγιό. Σαφώς. Και εδώ νομίζω χρειάζεται να έχει ένα μοντέλο στήθος. Ακριβώς. Εκεί που είναι το μεγάλο μυστικό σε αυτή την υπόθεση, όταν ένας πλαστικός χειρουργός σχεδιάζει μια τέτοια επέμβαση, θα πρέπει να λάβει υπόψη όλες τις παραμέτρους, εκτός από τις ανατομικές και τις ιατρικές παραμέτρους, αλλά και τις δουλειές που πρόκειται να θέλει να κλείσει ένα μοντέλο σε συγκεκριμένη περίπτωση. Ποιο είναι το πιο σωστό μέγεθος για ένα μοντέλο, τι θα λέγατε εσείς, τι θα προτείνατε? Κοίταξε, ουσιαστικά εξαρτάται από το σωματότυπο της κοπέλας. Το ύψος και τη διάπλαση. Ακριβώς. Η διάμετρος του στήθους παίζει ένα πολύ σημαντικό ρόλο. Η περίμετρος, αυτό που λέμε το 70B, που λέμε το 70A, το 85. Το 85 το 70 είναι η περίμετρος γύρω-γύρω του στήθους. Και το ABC είναι η προβολή, ο όγκος του στήθους. Από εκεί και μετά, μια κοπέλα που θέλει να δουλέψει κυρίως στην πασαρέλα, σίγουρα θα θέλει να κάνει και φωτογραφίες και με εσώρουχο και οτιδήποτε και άλλα ρούχα. Νομίζω ότι το μέγεθος B προς C είναι το καλύτερο. Βέβαια, αν θέλει να δουλέψει στην υψηλή ραπτική που θέλουν πιο αυστηρά, πιο πολύ μικρά νούμερα οι σχεδιαστές μόδας, ίσως να χρειάζεται λίγο το B νούμερο. Σημασία έχει ποιο είναι ότι η τάση γενικότερα πέρα από το modeling είναι πλέον να έχουμε λογικά μεγέθη στήθους όσον αφορά το σώμα της κάθε κοπέλας. Και δεν σου κρύβω ότι υπάρχει τάση και στην Αμερική ότι οι κοπέλες όπως η Χάιντι Μοντάκα, η οποία ξαναγύρισε από ένα μεγάλο στήθος που είχε αρχικά κάνει, γύρισε στο 3 νούμερο. Άρα λοιπόν η τάση γενικότερη είναι να πάμε σε λογικότερα νούμερα σύμφωνα με το σωματότυπο. Τώρα, όσον αφορά τα μοντέλα, θα πρέπει να κινηθούν μεταξύ B και C, 2 και 3 νούμερο. Η Χριστιάνα τώρα Γεωργοπούλου, γιατρέ, τη γνωρίζετε πολύ καλά εσείς, είναι ένα πολύ γνωστό μοντέλο, έχει κάνει χιλιόμετρα πασαρέλας, πολλές φωτογραφίες, είναι μια κούκλα. Σας επισκέφτηκε πριν από 2 μήνες, ήθελε να αυξήσει το στήθος της. Ποιο είναι το νούμερο αυτό που βάλατε στη Χριστιάνα? Σύμφωνα με το σωματότυπό της και τις αναλογίες του σώματος, επιλέξαμε να κινηθούμε σε ένα απλό C, σε ένα τριαράκι απλό, όπως λέμε, μεταξύ B και C. Το αγαπημένο μου αυτό, είναι το αγαπημένο ακριβώς, και το δικό μου, ναι. Νομίζω ότι τη στέργασε πάρα πολύ καλά. Από άλλο που έχουν περάσει 2 μήνες σχεδόν από την επέμβαση, νομίζω στέκεται πάρα πολύ καλά στο σώμα
Και από ό,τι μου έλεγε και σήμερα, έκανε την πρώτη φωτογράφηση με το καινούριο της στήθος, το οποίο δένει πολύ καλά σώματα. Είπα τώρα στην αρχή, γιατρέ, ξεκινώντας, ότι κάποιοι άνθρωποι πηγαίνουν για προσωπικούς λόγους, κάποιοι για επαγγελματικούς. Φαντάζομαι τώρα η Χριστιάνα είχε περισσότερο επαγγελματικούς ή προσωπικούς λόγους, όμως γιατρέ, δεν θέλω να μου το απαντήσετε εσείς αυτό. Θέλω να μας το απαντήσει η Χριστιάνα, που βεβαίως και την έχουμε κοντά μας. Χριστιάνα Γεωργοπούλου, Miss Ελλάς 2012, μια κούκλα, βρίσκεται σήμερα κοντά μας. Τι κάνεις, Χριστιάνα? Καλά. Πραγματικά, ξέρεις, βρίσκεσαι σε έναν χώρο που είναι πάρα πολύ δύσκολος, όμως δεν το γνωρίζουν οι περισσότεροι άνθρωποι αυτό. Νομίζουν ότι το modeling είναι μόνο προβολή, φώτα, λάμψη κτλ. Είναι ένας χώρος όμως πολλών απαιτήσεων. Και θέλω να μου πεις αν αυτές οι απαιτήσεις τελικά ήταν που σε όθησαν να αποφασίσεις αυτή την αλλαγή πάνω σου και να προχωρήσεις αυξητική στήθους. Σαφώς, και ήταν η δουλειά μου ένας λόγος που επέλεξα να βάλω το στήθος, και ο προσωπικός λόγος ήταν σημαντικός, αλλά και η δουλειά μου αποτέλεσε σημαντικό κομμάτι στο να το κάνω αυτό. Είναι πολλές δουλειές πάντως που χρειάζονται το μοντέλο να έχει περισσότερο στήθος. Σαφώς, μαγιό, εσώρουχα, όλα αυτά. Χρειάζεται στήθος. Δεν έχω κάνει ποτέ καμία δουλειά, ας πούμε, μέχρι ώρας, λόγω επειδή δεν είχα στήθος. Πήγαινες δηλαδή σε casting για να κάνεις τέτοιες δουλειές και σου λέγανε συγγνώμη, δεν μας κάνεις. Αυτό φαντάζομαι λίγο σε στεναχώρησε. Είναι ψυχοφθόρο, όσο να είναι, βέβαια. Αλλά ξέρεις κάτι, και εκτός από τα μαγιό και τα εσώρουχα, που είναι πολλές δουλειές αυτές. Τώρα τα τελευταία χρόνια που πλέον το μοντέλο κρεμάστρα το έχουμε ξεχάσει λίγο. Ακόμα νομίζω ότι και τα ρούχα, έτσι, τα haute couture σχεδιαστών, ότι θέλουν να υπάρχουν και λίγες καμπύλες. Τρώνε καλύτερα, ρε παιδάκι, με το ρούχο. Ναι, όπως το είπες όμως, λίγες καμπύλες. Δηλαδή, εγώ με τη δουλειά που κάνω θα μπορούσα να έχω ένα πολύ μεγάλο στήθος. Είναι και ανάλογα και οι αγορές. Κάποιες αγορές θέλουν παραπάνω στήθος, π.χ. Ινδία, Μεξικό κτλ. Το πιο fashion δεν θέλει τόσο μεγάλο στήθος. Σε έσπρωξε καθόλου και το πρακτορείο που συνεργάζεσαι, ήταν καθαρά δική σου απόφαση? Δηλαδή σου λέγανε Χριστιάνα, πρέπει να το κάνεις, Χριστιάνα, πρέπει να το κάνεις? Όχι, εγώ το ήθελα και για τη δουλειά μου και για μένα. Όχι, το πρακτορείο μου δεν μπορώ να πω ότι είχα κάποια πίεση από αυτό το κομμάτι. Όχι. Θα ήθελα να μου πεις εντυπώσεις και τι έγινε με τη δουλειά. Και στα casting τώρα που πηγαίνεις και ξέρω ότι είχες και φωτογράφηση τώρα πριν να συναντηθούμε. Ναι, είχα για ένα γνωστό περιοδικό με μαγιό. Ήταν η πρώτη δουλειά που έκλεισα μετά το χειρουργείο, γιατί θέλει μια αποθεραπεία και ήταν μαγιό η πρώτη δουλειά που έκλεισα. Και τελικά ήταν δηλαδή το αποθυμένο που δεν μπορείς να κλείσεις μαγιό και άρχισες να κλείνεις μαγιό. Είναι αλήθεια πάντως ότι, γιατί μου λες, εντάξει, είναι και προσωπικοί λόγοι. Το μικρό στήθος δημιουργεί ανασφάλειες. Σαν γυναίκα προφανώς, εννοείται. Και στη θηλυκότητα και στη σεξουαλικότητα. Εννοείται. Άλλαξε πάρα πολύ η ψυχολογία μου μετά το στήθος. Όταν πήγα και έκανα τα πρώτα μου ψώνια, εντάξει, με τα μαγιό δεν το συζητώ. Αγόρασα σίγουρα 6, γιατί μου άρεσε όπως καθόταν πάνω μου. Και με τα ρούχα προφανώς δεν χρειάστηκε να βάλω σουτιέν για να πάω κάπου. Γιατί είχα γεμάτο ντεκολτέ, ήταν πολύ καλό το αποτέλεσμα και δεν χρειάστηκε ούτε καν να βάλω σουτιέν. Έμαθα όμως ότι μέχρι να καταλήξει τελικά στον κύριο Καποσίτα, ότι υπήρχε έτσι ένας αγώνας δρόμου, να το πω κάπως έτσι. 3 χρόνια έψαχνα γιατρούς. 25 γιατρούς επισκέφτηκες, δεν ξέρω τι συνέβαινε. Φοβόσουν, είχες κάποια ερωτηματικά, τι γινότανε? Φοβόμουν πάρα πολύ τον πόνο. Όλες νομίζω σκέφτονται αυτό. Ήθελα ο γιατρός που θα επιλέξω να το κάνω να μου το βγάλει σαν feeling. Δηλαδή, όταν καθίσω και μιλήσω μαζί του, να μου βγάλει τη σιγουριά και ότι θα κάνω αυτό που θέλω. Ο κύριος Καποσίτας ήταν αυτός που όταν τον είδα, μιλήσαμε, είπε ότι όταν το κάνω, θα το κάνω σε εκείνον. Και τελικά τι έγινε, βγήκε αληθινός ο κύριος Καποσίτας? Ναι, πραγματικά. Πόνεσες δηλαδή, δεν πόνεσες? Δεν κατάλαβα πόνο. Το λέω στις φίλες μου και δεν το πιστεύουν. Κάποιες άλλες είχαν προβλήματα, πόνους κτλ. Δεν κατάλαβα πόνο. Εντάξει, μόνο την πρώτη μέρα που εννοείται. Όχι πόνους τρελούς, με ένα ντεπών περνούσαν, δηλαδή ούτε καν πόνο. Καλά, και το χεράκι μας χτυπάμε και έχουμε και λίγο πόνο. Αυτό καθόλου πόνο, καθόλου. Τι να ευχηθώ, να πηγαίνουν όλα τα πράγματα καλά, να ευχηθώ να κάνεις πολλούς καταλόγους, πολλές επιδείξεις με μαγιό και με σώρουχα, αφού ήταν και αυτό κάτι που το ήθελες και που δεν γινόταν. Και τώρα είναι παιχνιδάκι για σένα. Ναι, πραγματικά. Να είσαι πάντα όμορφη και λαμπερή όπως είσαι, μια κούκλα. Και καλή επιτυχία και χαρούμενη σε ό,τι κάνεις. Ευχαριστώ.